Μονόχοι τους σας βγάζω, μαλάκες. Σαν μποτάκια θα πέφτετε, σαν κρυπάκια. Πα. Θα φεύγει. Άσους 2. Άσους 2-3. Άσους 2-3. Άσους. Μετά το προηγούμενο μου βίντεο έχουν εμφανιστεί διάφοροι στα DMs μου που με προκαλούν για τη ζώνη του καλύτερου ράπερ πυγμάχου. Οι προδιαγραφές πρέπει να ζυγίζετε κάτω από 32 κιλά, να μην έχετε προπονηθεί ποτέ σε πολεμικές τέχνες οποιοδήποτε είδους. Άμα μπορείτε να έχετε ένα σπασμένο άκρο. Και ο τελευταίος όρος για να αγωνιστεί κάποιος μαζί μου είναι ότι πριν χτυπήσει το καμπανάκι θα πρέπει να φάει τριάρι, τεσάρι, πεντάρι και μετά χτυπάει το καμπανάκι. Όποιος θέλει, εδώ είμαστε. Ο τελευταίος όρος είναι πως άμα κρίνω πως όλα αυτά δεν μου αρκούν, στο δεύτερο γύρο και στον τρίτο μου επιτρέπεται να χρησιμοποιήσω και μαχαίρι. Και έτσι. Ο άλλος με ρωτάει άμα κάνω πλάκα. Y'all niggas is retarded. Y'all niggas is stupid. Όχι, όντως θα μαχαιρώσω ένα παιδί 32 κιλά.